Γατούλα! Μπαίνοντας στο δωμάτιό μας έπειτα από τόσο καιρό, αντίκρισα εκτός από τον κανονικό αρκούδο του δωματίου και αυτούς εδώ τους δύο που σου είχε φέρει τη μέρα που φύγατε. Δεν θέλω να είναι εδώ αυτοί οι αρκούδοι. Η αλήθεια είναι, Γατούλη μου, όντως είναι λίγο περίεργο και εγώ το είχα ξεχάσει ότι θα βρούμε εδώ αυτούς τους αρκούδους όταν θα έρθουμε. Δεν ξέρω, πρέπει όντως κάπως να φύγουν. Εντάξει, μην τους πετάξουμε, κρίμα είναι. Λοιπόν, εγώ προτείνω να τους στείλουμε πίσω. Τι λέτε, παιδιά, να γράψτε μας στα σχόλια. Το πιο σωστό δεν είναι να τους στείλουμε πίσω? Γατούλα, βλέποντας τους συγχύστηκα πιο πολύ και από όσο συγχύστηκα στα γυρίσματα του βίντεο με τους γονείς σου για το συνδρομητικό με 1 ευρώ, στο οποίο μας αποκάλυψαν όλες τις δικές τους λεπτομέρειες για την ιστορία της φυγής της γάτας πριν από 30 μέρες. Παρεπιπτόντως, αυτό το βίντεο ανεβαίνει 12 Απριλίου. Ωραία, Γατούλη μου, μέχρι να τους ταχυδρομήσω, πάω να τους βγάλω προς το παρόν έξω, να μην τους βλέπεις κιόλας. Να, θα τους αφήσω εδώ στο δωμάτιο των γονιών μου, στο οποίο ελπίζω μετά από το βίντεο που είχαμε κάνει να υπάρχει χώρος.